Εδώ είναι το ρομποτάκι, οι ρόδες. Εδώ είναι τα 4 μοτέρ. Οι καλωδιώσεις του συνδέονται πάνω στην πλακετούλα στο motor drive. Από κάτω είναι το Arduino, η τροφοδοσία του, ο σένσορας υπερήχων για τα εμπόδια και την ανίχνευση και το servo motor. Στο UI τώρα βλέπουμε την εφαρμογή η οποία χειριζόμαστε το ρομποτάκι. Πάμε να κάνουμε σύνδεση στο Bluetooth. Συνδεθήκαμε και πάμε για βόλτα. Πρώτο εμπόδιο. Αυτόματα βρίσκει τοποθεσία για να μπορέσει να συνεχίσει να προχωράει χωρίς να υπάρχουν εμπόδια. Και άλλο ένα εμπόδιο. Συνεχίζει να σκανάρει μέχρι να ελευθερωθεί και να καταλάβει ότι δεν υπάρχει κάποιο εμπόδιο μπροστά του. Ας κάνουμε και μια φιγούρα. Και είμαστε εντάξει. Ήρθε η ώρα να το κλείσουμε.